αυτή την ώρα και η πυρκαγιά στη Βάρδα Ηλίας. Εκεί βρίσκεται ο Χρήστος Στρατουλάκος να μας δώσει τα νεότερα. Χρήστο, καλό μεσημέρι. Χρήστος Στρατουλάκος. Έχουμε ένα πρόβλημα με τη σύνδεση και το Χρήστο Στρατουλάκο. Δεν ξέρω, θα επιστρέψουμε. Πάμε να δούμε τις εστίες που μένονται αυτή την ώρα σε άλλα μέρη της χώρας, αλλά και τον ημερήσιο χάρτη που εξέδωσε η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας με τη βοήθεια του Μιχάλη Τεζάρη. Μιχάλη. Μαριλένα, σε πλήρη εξέλιξη βρίσκονται τρία ακόμη πύρινα, τρία μέτωπα, στο ένα εξ αυτών στην Αττική και συγκεκριμένα στον Ποικίλο Όρος. Η φωτιά ξέσπασε στην περιφερειακή του Εγάλεο κοντά στη λεωφόρο ΝΑΤΟ και κατευθύνεται προς το βουνό, χωρίς να απειλεί ευτυχώς κατοικημένη περιοχή. Επιτόπου επιχειρούν 25 πυροσβέστες με 10 οχήματα, 10 άτομα πεζοπόρων, ενώ ρήψεις νερού από αέρος κάνουν 2 ελικόπτερα. Στο άλλο μέτωπο, αυτό που είναι ο Χρήστος στην Βάρδα της Ηλίας, η φωτιά καίει καλαμιές και ξερά χόρτα, ενώ στο τρίτο μέτωπο, στα Τσουκαλέ, η Καμεσινίας, η εικόνα είναι σαφώς βελτιωμένη από αυτή που είχαν νωρίτερα οι πυροσβέστες. Σύμφωνα τώρα με το χάρτη πρόβλεψης κινδύνου πυρκαγιάς, για σήμερα πολύ υψηλός ο κίνδυνος πυρκαγιάς, μέγεθος 4 μάλιστα, υπάρχει σε Αττική, Βόρειο Αιγαίο, Πελοπόννησο, Στερεά Ελλάδα, Δυτική Ελλάδα και περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Μιχάλη Τεζάρη, σε ευχαριστώ πολύ.